Greece's history of herding dates back thousands of years, mainly focused on sheep and goats, preserving ancient livestock breeds. Traditional practices produce some of the most flavorful and unique products in the world. In this series of videos, we explore the rich tapestry of Greek cuisine and the country's most exceptional meat delicacies. Η Λευκάδα, ένα από τα επτάνησα με τις υπέροχες παραλίες, την παλιά της πόλη με τα πολύχρωμα σπίτια και τα γραφικά μαγαζάκια, είναι ένας δημοφιλής και εύκολα προσβάσιμος προορισμός για κάθε επισκέπτη. Στην παραδοσιακή συνοικία του Πουλιού θα δει κανείς τα χαμηλά φτωχικά σπιτάκια με τις πολύχρωμες λαμαρίνες, ενώ στο πάρκο των ποιητών, στον Μποσκέτο, στέκει αγέροχη εδώ και 60 χρόνια η πρωτομή του Άγγελου Σικελιανού. Σημείο αναφοράς του νησιού η πολυφωτογραφημένη ξύλινη γέφυρα της Λευκάδας, όπου όλοι σταματούν για να απολαύσουν τη μαγική θέα και φυσικά να φωτογραφηθούν. Η Λευκάδα είναι ένα νησί που συνδυάζει βουνό με θάλασσα. Αγαπημένος προορισμός των νηστιοπλώων και όχι μόνο. Κάνουμε. Πάμε να πετάξουμε. Πάμε. Η Λευκάδα αποτελεί όμως και ιδανικό προορισμό για τους λάτρεις της γαστρονομίας. Ένα από τα τοπικά προϊόντα της που ξεχωρίζουν είναι το πασίγνωστο λευκαδίτικο σαλάμι. Ένα σαλάμι με βενετσιάνικη καταγωγή, αφού λέγεται ότι οι πρώτοι που το παρήγαγαν στη Λευκάδα ήταν οι κάτοικοι του νησιού Μπουράνο της Ιταλίας, που μετήκησαν εδώ τον προηγούμενο αιώνα. Φτιάχνεται μέχρι και σήμερα με τον παραδοσιακό τρόπο, με διακριτικό άρωμα σκόρδου και ολόκληρους κόκκους πιπεριού. Αλέξανδρε, όταν λέμε σαλάμι στην Ελλάδα, το πρώτο σαλάμι που μας έρχεται στο μυαλό είναι αυτό της Λευκάδας. Το σαλάμι Λευκάδας είναι ένα παραδοσιακό προϊόν, έχει έρθει από τους Ενετούς. Είναι ένα προϊόν που οριμάζει σε ιδιαίτερες συνθήκες στη Λευκάδα λόγω του μικροκλίματος, γιατί είναι ένα προϊόν ζύμωσης, δηλαδή οριμάζει, ζυμώνεται στον αέρα. Το σαλάμι είναι από κρέας χοιρινό, έχει μέσα προστίκη λίπους, το οποίο ο λίπος κόβεται σε μικρά κυβάκια και προστίθεται μέσα στο μείγμα, σκόρδο, ολόκληρους κόκκους πιπέρι και όλο αυτό το μείγμα γεμίζεται μέσα σε έντερο χοιρινό κι αυτό. Παραδοσιακά δεν το πειράζουμε, δηλαδή ήταν ένας μεζές το οποίο το κόβαν σε πολύ λεπτές φέτες με κοφτερό μαχαίρι και το συνοδεύαν με το ούζο, με λίγο τυρί, με λίγο ψωμί, ας πούμε ριγανάδα που έχουμε εδώ. Είναι το ψωμί συνήθως βαγιάτικο, το οποίο το βρέχουν λίγο και μετά ρίχνουν λάδι και ρίγανη. Έχουμε το σαλάμι, έχουμε τυρί σφίνα. Η σφίνα είναι εγωπρόβιο τυρί. έντονο. Ναι, είναι αρκετά έντονο. Είναι αρκετά έντονο, αλμυρό, πικάντικο. Έχουμε λαδοκούλουρα. Ποιος είναι ο λόγος, πιστεύεις, που είναι τόσο διαδεδομένο το σαλάμι Λευκάδας στην Ελλάδα? Λόγω, όπως είπα και πριν, του μικροκλίματος. Άρα βασικό στοιχείο της συνταγής είναι οι συνθήκες. Ποιος είναι ολόκληρος ο τίτλος του προϊόντος? Παραδοσιακό σαλάμι Λευκάδας αέρος. Σημαίνει ότι οριμάζει, γίνεται η ζύμωση λόγω του αέρα. Και τι πίνεις παρέα με το σαλάμι? Συνήθως ένα ούζο, ένα τσίπουρο. Υπάρχει ελάχιστη αναλογία λίπους μέσα στο σαλάμι? Ναι, υπάρχει μια αναλογία λίπους. Τώρα ο κάθε παραγωγός έχει τη δικιά του συνταγή. Είναι το σαλάμι που αν το δοκιμάσεις θα το θυμάσαι για πολύ καιρό. Δηλαδή γι' αυτό και όταν λέμε σαλάμι, με τη μία σου πάει το μυαλό στο σαλάμι Λευκάδος. Το προϊόν αυτό εξάγεται? Πηγαίνει σε όλη την Ελλάδα και σε κάποιες χώρες του εξωτερικού, κυρίως Αγγλία. Εξαιρετικά. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στην Τίνο, το πανέμορφο νησί των Κυκλάδων, γνωστό και ως το νησί της Παναγίας.
Ένα νησί που εκτός από τη θρησκευτική του ταυτότητα, φημίζεται και για τη φυσική ομορφιά και την καλλιτεχνική του παράδοση. Ο επιβλητικός ναός της Παναγίας της Τίνου, που βρίσκεται σε περίοπτη θέση στη χώρα, προσελκύει όλο το χρόνο πλήθος πιστών και επισκεπτών. Πολυάριθμες μονές, εκκλησίες και εξοκλήσια, τόσο ορθόδοξα όσο και καθολικά, είναι διάσπαρτα σε όλο το νησί. Ανάμεσά τους η μονή και σχολή Ουρσουλινών στα Λουτρά, αλλά και η ιστορική μονή και Χροβουνίου στο Αρνάδο, που χρονολογείται στον 10ο αιώνα. Εξερευνώντας την ενδοχώρα της Τίνου, συναντάς μοναδικά γραφικά χωριά, το καθένα με το δικό του χαρακτήρα, όπως ο Τρυπόταμος, η Καρδιανή και ο Φαλατάδος. Στην ορεινή Τίνο, η κτηνοτροφία είναι από τις κυριότερες ασχολίες των κατοίκων. Εδώ παράγεται και η λούζα, το χαρακτηριστικό αλλαντικό των Κυκλάδων, φτιαγμένο από χοιρινό κρέας και άφθονα μυρωδικά. Κυρία Νικολέτα, ήρθα! Καλώς ήρθατε! Κυρία Νικολέτα, βρισκόμαστε στη Σμουρδιά, το είπα καλά? Ναι, σωστά. Στον Τρυπόταμο. Ναι. Τι ελέγχατε? Έλεγχα λίγο τη λούζα που την έχω να οριμάσει, αλλά Ναι. καμιά φορά όταν είναι υγρός ο καιρός ή έχει νοτιά, υγρασία και την καθαρίζουμε με κόκκινο κρασί. Ποια είναι η εποχή που κρεμάνε στην Τίνο τις λούζες? Η εποχή που κάνουμε τα χειροσφάγια. Από το μέρος της μπριζόλας βγάζουμε τη λούζα. Άρα έχουμε κόντρα φιλέτο 2 Ναι. στο κάθε ζώο, και είναι και ένα του από κάθε λαιμού, πλευρά. Είναι και το κομμάτι του λαιμού λίγο, ναι. Τώρα, το πόσο κοντό Ναι. θα το κόψει ο καθένας Αυτό. η μακρύ είναι δικό του θέμα. Ναι. Αν Και- εσείς λέτε 6 τέτοια, 3 και 3 από την κάθε πλευρά. Ναι. Μετά από 3 μέρες που δεν μπει στο αλάτι, ενώ το έχουμε μέσα στη ξύλινη σκάφη, το βάζουμε στο κόκκινο κρασί. Τώρα, άλλοι το βάζουν 10 μέρες, εμείς το βάζουμε 1. Τιμάζουμε τα μπαχαρικά μας που είναι μαραθόσπορος, το μπαχάρι που το σπάμε λίγο για να μπορεί να μπει και στο έντερο, πιπέρι. Αναλογία 1 προς 1 προς 1. Ναι, ίδια ποσότητα. Το πασπαλίζω Ναι. και μετά έχουμε έτοιμο το έντερο καθαρό φυσικά, το φαρδί κομμάτι και το περνάμε στο έντερο του γουρουνιού. Μάλιστα. Και μετά παίρνουμε μία πετσέτα και όπως έχουμε τη λούζα, την τυλίγουμε, τη βάζουμε στην ξύλινη σκάφη και βάζουμε πάνω ένα μάρμαρο και το αφήνουμε εκεί 2 μέρες. Και μετά το περνάμε στο σπάγκο του κρέατος, Ναι. το κρεμάμε στο καπνό για λίγες ώρες. Αυτό με τον καπνό είναι δικό σας, δική σας συνταγή τώρα, είναι δική σας παραλλαγή. Παίρνει ένα κόκκινο πολύ ωραίο βαθύ χρώμα η λούζα με το καπνό. Μια ξεχωριστή γεύση. Και μετά πόσο καιρό τα αφήνουμε να ξεραθεί, στον αέρα? Μετά τα αφήνουμε 2 μήνες. Να κόψω. Να κόψετε. Η λούζα είναι ένα λαντικό που τρώγεται έτσι κρύο. Δηλαδή, θέλει να το κάνει σάντουιτς, να το βάλεις με το τυράκι σου, θέλει να το βάλεις με την κουπανιστή. Πάντα συνοδεύει τους μεζέδες σε κάθε γιορτή και χαρά και ό,τι έχουν στο σπίτι. Με ψωμί, λούζα και τυράκι, με ό,τι άλλο μεζέ έχουμε ετοιμάσει, συμπληρώνουμε πάντα και η λούζα. Είναι πολύ νόστιμο. Εδώ έχουμε ένα ντοματάκι γεμιστό, είναι ένα παραδοσιακό μεζεδάκι, έχει μέσα τυρί, αυγό, φρυγανιά, αλάτι, πιπέρι και λίγο ζάχαρη. Ωραίο. Μενού 4 σταδίων. Για συχνοσία. Ωραίο. Κυρία Νικολέτα, ευχαριστούμε πολύ.